Στο λευκαρίτικο εγκέντημα έχουμε πάρα πολλά κοπτά. Τα πιο απλά απ' όλα είναι τα λεγόμενα κόρτενα. Στα κόρτενα κόβουμε πάντα 2 κλωστές από το λινό και αφήνουμε ενδιάμεσα 4. Κόρτενο ονομάζεται οποιοδήποτε σχήμα πρόκειται να κάνουμε. Μπορεί να κάνουμε τετράγωνο, μπορεί να γίνει ρόμβος, μπορεί να γίνει τριγωνικό, ακόμη και σαν αστέρι, το οποίο ονομάζουμε ήλιο. Και το μέγεθος που κάνουμε το κόρτενο εξαρτάται πάντοτε πού θα τοποθετηθεί. Αν είναι σε ξολούρι, αν είναι μέσα στον ποταμό, αυτά όμως θα τα δούμε έναν-ένα ξεχωριστά. Το κόρτενο ξεκινούμε να το κόβουμε από το κέντρο, αφού μετρήσουμε πρώτα πού πρέπει ακριβώς να κοπεί. Και κόβω 2 κλωστές οριζόντια και 2 κάθετα στον ίδιο τόπο. Και έχω τις πρώτες εδώ. Μετά θα αφήσω 4 κλωστές, 1, 2, 3, 4 και θα κόψω τις επόμενες 2. Θα αφήσω πάλι 4 και θα κόψω 2. Αφήνουμε 4 και κόβουμε 2. Το κόρτενο που θα κόψουμε τώρα θα είναι με 7 κόμματα, όπως το λέμε. Όταν το τελειώσουμε θα το μετρήσω και να τα δείτε. Ο αριθμός που κόβουμε τα κόρτενα όταν είναι ρόμβος ή τριγωνικό πάντα είναι μονός αριθμός. Και 4. Αυτό, όπως είπαμε, είναι με 7 κόμματα. Αν τραβήσω τώρα τις κλωστές που έχω κόψει, τις 2 κλωστές από τη μια πλευρά και από την άλλη πλευρά, θα έρθουμε τώρα να μετρήσουμε τις τρύπες και θα δούμε ότι είναι, όπως σας είπα, 7. Έχουμε 1, 2, 3, 4 που είναι το κέντρο και μετά έχουμε 5, 6, 7. Δηλαδή έχουμε μία κεντρική τρυπούλα και μετά κόβουμε 3 δεξιά και 3 αριστερά, 3 πάνω και 3 κάτω. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε σύνολο 7. Τώρα θα κόψουμε και από την άλλη πλευρά. Αφήσα 4, θα κόψω 2. Αφήνω 4 κλωστές, ξανά κόβω ακόμα 2. Και τώρα μετρήσουμε τις τρύπες, έχουμε 1, 2, 3. Εμείς θέλουμε 4 μαζί με την κεντρική. Επομένως πρέπει να κόψω ακόμα 2 κλωστές για να έχουμε 4 τρυπούλες. Έχουμε τις 4 τρύπες. Τραβώ τις κλωστές μου και τις ξεφτώ εκεί που τις έκοψα στο τέλος. Και τώρα το σχήμα που πρόκειται να κάνουμε εξαρτάται από εμάς. Ως συνήθως το κόρτενο, το κανονικό το κόρτενο είναι ρόμβος. Γι' αυτό και εμείς τώρα θα ξεφτίσουμε το ρόμβο. Η τελευταία τρύπα που έχουμε πάνω θα είναι η μύτη. Επομένως θα έρθω στη δεύτερη, θα αφήσω τις 4 κλωστές, θα τις υπολογίσω και αμέσως θα τραβήσω να ξεφτίσω την πέμπτη και την έκτη. Αυτές δηλαδή που έχουμε κομμένες εδώ κάτω. Τραβώ κάθετα και τις αφαιρώ, τραβώ και οριζόντια. Και έχω την πρώτη τρύπα για να σχηματίσουμε το ρόμβο μας. Λοιπόν, πάω πάλι εδώ που είναι η μία τρύπα. Για ευκολία σας θα σας δείξω πώς το τραβώ έξω και βγαίνει. Για να κάνουμε όμως ρόμβο σημαίνει ότι πρέπει να αφαιρέσουμε τις κλωστές κάπου εδώ. Μετρούμε πάλι τις 4 που έχουμε αφήσει και τραβούμε την πέμπτη και την έκτη κλωστή για να την αφαιρέσουμε. Και το ίδιο οριζόντια. Έτσι έχουμε την πρώτη πλευρά του κόρτενου τελειωμένη. Το ίδιο θα κάνουμε από τις άλλες πλευρές. Εδώ πάνω δεν τραβούμε καμία, ερχόμαστε πάντοτε στην επόμενη τρύπα, που είναι πιο μέσα. Τραβούμε τις κλωστές, τις ξεφτούμε και τις κόβουμε στην άκρη.
Εάν επρόκειτο να κάνουμε έναν τρίγωνο, δεν θα το εκόβαμε αυτόν εδώ και θα ήταν μόνο αυτό που βλέπετε. Τρίγωνο υπάρχουν πάρα πολλά μεγέθη. Το πιο μικρό είναι με 2 τρυπούλες. Και μετά είναι με 3, 4, 5 και πάει. Και μπορούμε να έχουμε και ζυγόν αριθμών εδώ. Μόνο στους ρόμβους πρέπει να έχουμε μονόν αριθμό στα κοψίματα μας. Λοιπόν, ξεφτούμε με τον ίδιο τρόπο. Ερχόμαστε και βλέπουμε εδώ που είναι η τρύπα, επομένως ερχόμαστε στην ίδια ευθεία. Αφού υπολογίσουμε τις 4 κλωστές που δεν εκόψαμε, θα έρθουμε να τραβήσουμε τις άλλες και το ίδιο από την άλλη πλευρά. Καθαρίζουμε καλά τις κλωστές. Και η τελευταία μας πλευρά εδώ. Αυτός είναι ο ρόμβος. Και τώρα θα τον κεντήσουμε αυτόν τον ρόμβο. Ξεκινούμε πάντοτε από μία άκρη και υπάρχει μια συγκεκριμένη σειρά που πρέπει να ακολουθήσουμε, ούτως ώστε όταν τα κεντήσουμε όλα να έρθω εδώ που είναι ακριβώς το διπλανό του. Θα το δούμε στη συνέχεια. Την πρώτη πλευρά κεντούμε έναν zigzag για να έρθουμε εδώ κάτω και είναι 3 βελονιές σε κάθε κουτάκι. 1, 2, 3 και στο τρίτο μπαίνουμε στο επόμενο. 1, 2, 3 και πάμε στο επόμενο. Αν μετρήσουμε εδώ τις κλωστές, είναι 1 βελονιά, 2, 3. Πάντοτε πρέπει να είναι 3. Συνεχίζουμε 1 βελονιά, 2, 3 και στο επόμενο. 1, 2, 3. Αν ακολουθήσουμε αυτήν τη σειρά, όταν ξεκινήσουμε να κεντούμε το κόρτενο μας, να το γεμίσουμε, είναι μετά πολύ πιο εύκολο, γιατί 1, 2, 3, γιατί τώρα θα κάνουμε συνέχεια τις γραμμές. Δεν θα πηγαίνουμε πλέον zigzag. Θα κεντήσουμε μέχρι πάνω, θα γυρίσουμε στο ένα που έχουμε εδώ, θα έρθουμε κάτω και μετά θα μας παίρνει από μόνον του. Δεν θα χρειάζεται να σκεφτούμε αν θα κεντήσουμε δεξιά ή αριστερά. 1, 2, 3. Και στο τρίτο πάμε στο επόμενο. Πρέπει να τραβάμε αρκετά την κλωστή μας, για να μην είναι χαλαρό. Έχουμε τελειώσει την πρώτη γραμμή, πάμε πάνω. Θα κάνουμε το οριζόντιο που έχουμε εδώ. Επίσης, ο τρόπος που παίρνουμε το χέρι μας, δηλαδή η φορά που το παίρνουμε, παίζουν ρόλο στο πώς θα γίνει το κέντημα μέσα. Το πρώτο το παίρνω άκρια αριστερά. Το δεύτερο το χέρι μου το φέρνω πιο πολύ στη μέση, απέναντί μου. Και η τρίτη βελονιά που θα πάω στο επόμενο κουτάκι, το χέρι μου το παίρνω δεξιά. Δηλαδή έχουμε μία αριστερά, το χέρι μας στο κέντρο και μετά δεξιά. Με αυτόν τον τρόπο δεν γίνονται οι βελονιές η μια πάνω από την άλλη και έρχεται πιο στρωτό το σχέδιο. Επίσης, το χέρι μας που έχουμε μέσα στο κέντημα, κάτω από το λινό, βοηθά πάρα πολύ όταν κεντούμε, διότι το σπρώχνουμε το λινό προς τα πάνω, προς εμάς, ούτως ώστε να τεντώνει και να μπορούμε να μετρούμε και τις κλωστές που κόβουμε και το κέντημα που κάνουμε να είναι πιο ωραίο, πιο στρωτό.
Βλέπετε ότι δείχνει μου από μόνον του που πρέπει να πάω. Ποιο θα είναι το επόμενο τετράγωνο που θα κεντήσω. Πρώτα κεντάμε μέσα, όπως έχουμε κάνει εμείς. Και όταν τελειώσουμε το κέντημα μέσα, δηλαδή να πιάσουμε τις κλωστές του λινού μαζί και να τις κεντήσουμε, θα κεντήσουμε το κόρτενο μας γύρω-γύρω από έξω. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε να κεντήσουμε το κόρτενο γύρω-γύρω. Με αυτόν τον τρόπο μαζεύουμε τις κλωστές που έχουμε κόψει και κεντώντας τις από πάνω όλες μαζί, μια με τη σειρά, τις κρατούμε θωρακισμένες ούτως ώστε να μην ξυφτούν. Διότι αν τις αφήσουμε έτσι θα χαλάσει το σχήμα μας. Αυτό που κάνουμε τώρα ονομάζεται στρούχνη. Στρουχνίζουμε το κόρτενο τώρα. Αυτήν την ονομασία είχα δώσει. Και οι κλωστές που παίρνουμε, που κεντούμε, προσπαθούμε να είναι οι βελονιές μας μια δίπλα από την άλλη και παίρνουμε 3 με 4 κλωστές. Εξαρτάται από το πόσο λεπτές είναι ή πόσο χοντρές είναι οι κλωστές μας. Τώρα θα συνεχίσουμε να κεντούμε με νέα κλωστή, διότι τέλειωσε η πρώτη. Έχει μείνει μόνο ένα κομματάκι και δεν μπορούμε να κεντήσουμε. Γι' αυτό έρχομαι, βάζω το βελόνι μου στην ίδια τρύπα που τέλειωσε η πρώτη κλωστή μας που χρησιμοποιήσαμε. Και κεντώ πάνω από τις 2 τις κλωστές, την παλιά και την καινούρια. Και με αυτόν τον τρόπο θα καλύψω που έχω βάλει την κλωστή. Και άμα κάνουμε 4 με 5 βελονιές, ερχόμαστε και κόβουμε ό,τι περισσεύει. Την παλιά μας την κλωστή και ένα κομματάκι από την καινούρια την κλωστή που βάλαμε, η μύτη της εδώ που φαίνεται, την αφαιρούμε. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο το κέντημα μας. Τώρα θα δείξουμε πώς κόβουμε το τρίγωνο το κόρτενο. Θα δείξουμε πώς κόβουμε έναν άλλο που είναι στενόμακρο και ονομάζεται μακουκούδι. Και μετά θα δείξω έναν τετράγωνο κόρτενο. Ξεκινούμε που και κόβουμε, είπαμε, 2 κλωστές και πάντοτε στο κόρτενο να αφήνουμε 4 κλωστές. Θα κόψουμε έναν τρίγωνο με 5 κόμματα. Είναι ένα μικρό τρίγωνο. Ως συνήθως τα τριγωνικά τα κόρτενα τα βάζουμε όταν κεντούμε τους ποταμούς και θέλουμε να κάνουμε ένα μικρό κοπτό, τα χρησιμοποιούμε αυτά.
Αυτό είναι το πρώτο, είναι ένα τριγωνικό κόρτενο. Τώρα θα δείξουμε ένα μακουκούδι. Πάλι θα είναι με 5. Να κάνουμε ένα λοξό μακουκούδι. Στο λοξό το μακουκούδι κόφουμε κανονικά ένα ρόμβο πρώτα. Και για να γίνει τώρα λοξό ή έτσι, θα έρθω να τραβήσω τις κλωστές μου. Εδώ. Και από την άλλη. Θα ξεφτύσω όσες έχω κομμένες, τις 2 που αφήνουμε στη μέση και βλέπετε ότι μένουν οι 4 που αφήνουμε παντού. Τώρα, και για να γίνει εδώ ευθεία, πρέπει να αφαιρέσω και τούτες εδώ τις κλωστές. Τούτον είναι ένα μικρό μακουκούδι λοξό. Εδώ. Αν τώρα θέλουμε να το μεγαλώσουμε, να γίνει πιο μεγάλο, τι κάνουμε? Ερχόμαστε εδώ, αφήνω 4 κλωστές και κόβω 2 και αφήνω 4 και κόβω 2. Τις τραβώ, τις ξεφτώ και ερχόμαι και τα ενώνω αυτά τα 2 με τούτον τον τρόπο εδώ. Και έτσι έχει μεγαλώσει. Κάνουμε και το ίδιο από την άλλη πλευρά. Πρέπει όμως να έρθουμε και εδώ για να τον κάνουμε σωστό το σχήμα μας. Να βγάλουμε και αυτές εδώ. Βλέπετε δεν είναι ωραίο εδώ. Πρέπει να βγάλουμε τις 2 κλωστές που κόψαμε. Και θα το μεγαλώσω και από την άλλη πλευρά. Αφήνω 4 κλωστές, κόβω 2 και τούτον κάνω το πάντοτε στη μύτη. Και αφήνω 4 από την άλλη πλευρά και κόβω τις 2. Τις τραβώ, να τις ξεφτύσω. Και έρχομαι να τις ενώσω να μακρύνει λογικά το μακουκούδι μου. Τώρα, για να είναι σωστό το σχήμα του όμως, θα έρθω να βγάλω και εδώ τις κλωστές. Και στην άλλη πλευρά. Με τούτον τον τρόπο μπορώ να το κάνω όσο πιο μακρύ θέλω. Με τον ίδιο τρόπο θα κόψουμε τώρα και ένα μικρό τετράγωνο κόρτενο. Κόβουμε τις 2 κλωστές κάθετα και οριζόντια, αφήνουμε 4 και κόβουμε 2. 4, 2 και τώρα από την άλλη πλευρά. Όσες κλωστές κόβουμε, τις αφαιρούμε. Αφήνουμε 4, κόβουμε 2,
Αφήνουμε 4, κόβουμε 2. Τώρα, επειδή θέλουμε να το κάνουμε τετράγωνο, σημαίνει θα πιάμε την ευθεία εδώ και την ευθεία να πάμε πάνω και ερχόμαστε εδώ σε αυτό το σημείο. Και τραβούμε τις κλωστές μας και τις κάθετες και τις οριζόντιες από κάθε πλευρά. Και από εδώ το ίδιο. Αν το αφήσουμε έτσι και ξεφτύσουμε εδώ τούτα να αφήσουμε τις τρύπες, θα γίνει ένα μακοκούδι μικρό. Αν το βγάλουμε τώρα από εδώ, τις άλλες δύο πλευρές που αφήσαμε, θα γίνει τετράγωνο. Και ξεφτούμε τις κομμένες κλωστές. Για να σχηματίσουμε τα μικρά παραθυράκια. Κόψουμε έναν ήλιο, ο οποίος γίνεται με 5 κόμματα, με 7, με 9, εξαρτάται πόσο μεγάλο το θέλουμε. Για δική σας ευκολία, πρώτα εγώ να κόψω τώρα έναν τετράγωνο και ο τρόπος που μπλέκουμε ή ενώ που κεντούμε ή τον ήλιο ή το τρίγωνο ή το τετράγωνο ή το μακουκούδι είναι πάντοτε ο ίδιος. 3 βελονιές σε κάθε τετραγωνάκι που σχηματίζουμε. Πρώτα κάνουμε το τετράγωνο μας και ερχόμαστε τώρα και κόφουμε στις μύτες, στις άκρες, δηλαδή στις 4 άκρες εδώ, θα κόψω ακόμα 2 τρύπες. Θα αφήσω 4 κλωστές και θα κόψω 1, 2 τρύπες και θα τις τραβήσω να το ξεφτύσω. Το ίδιο θα κάνω από την άλλη πλευρά. Δηλαδή να κόψω από τη μύτη να κόψω 2 τρύπες κάθετα, δηλαδή να πάω προς τα πάνω και μετά 2 οριζόντια. 1, 2. Το ίδιο θα κάνω από την άλλη πλευρά. Πάλι στη μύτη. Θα κόψω 1, 2. Να το ξεφτύσουμε. Να κόψουμε και οριζόντια προς τα δεξιά μας τώρα. 1, 2. Να στραβήσουμε να τις ξεφτύσουμε. Το ίδιο κάνουμε σε κάθε καντούνι, κάθε μύτη είπαμε. Και ήδη άρχισε να σχηματίζεται το ηλιούδι. Τώρα να έρθουμε να τραβήσουμε τις κλωστές μας.
Πολύ προσεκτικά τις τραβούμε. Διότι αν τις τραβήσουμε απότομα, θα ξεφτύσει. Είναι τόσο μικρός ο χώρος εδώ που θα ξεφτύσει και το άλλο το τετράγωνο που δεν θέλουμε να το ξεφτύσουμε. Να το χάσουμε. Από τη μέσα πλευρά. Βάζουμε τις κλωστές μας. Και τώρα εδώ. Τις κόβω να τις καθαρίσω. Και εδώ. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να κόψουμε πιο μεγάλο ήλιο. Αυτός είναι ο ήλιος. Εκτός από τα σχέδια που έχουμε, τα οποία οριοθετούνται από γαζιά, που είναι οι ποταμοί, τα φοινικοτά, το ξολούρι και οι ταγιάδες, έχουμε και κάποια άλλα σχέδια τα οποία είναι πιο ελεύθερα. Δηλαδή, υπήρχαν κοπέλες που ήξεραν να σχεδιάσουν ωραία και με το μολύβι έκαναν πάνω σε λαδόκολλα τα διάφορα σχήματα, όπως συνήθως ήταν λουλούδια, ήταν πουλιά, και μετά έρχονταν και βάλαν τη λαδόκολλα και έκαναν πάνω στο λινό. Επατούσαν τη λαδόκολλα και έφτιανε μια μολυφιά, όπως βλέπετε εδώ φαίνεται ακόμα, και έκαναν τα διάφορα σχήματα πάνω στο λινό που ήταν να κεντήσουν. Τούτα τα σχήματα ονομάζονται μολυφιαστά γιατί έκαναν τα με το μολύβι. Είναι ελεύθερα σχέδια, όπως είπαμε. Πρώτα έπρεπε να κεντήσουν το γαζί γύρω-γύρω για να σχηματίσουν το σχήμα, και μετά έρχονταν όλον αυτόν το κενό που έμενε στη μέση και έκοβαν το λινό με τον τρόπο που κόβουμε τα κόρτενα, δηλαδή το απλό, το κορτενό, το τετράγωνο, το ρόμβο, τον ήλιο, με το να κόβουμε τον ίδιο αριθμό κλωστό, δηλαδή κόβουμε 2 κλωστές και αφήνουμε 4, όμως τούτα τα μολυφιαστά ως συνήθως τα έκαναν τραπεζομάντιλα ή σκεπάσματα για το κρεβάτι, και έκαναν την εποχή που το 50 ως το 60-65 ως συνήθως. Έκαναν και πιο παλιά, αλλά ήταν πάνω σε λινά. Γύρω στη δεκαετία του 30 ή του 40 χρησιμοποίησαν λινά γαλάζιο, ροζ, έναν αθασί και έναν κίτρινο χρώμα, τα οποία έφερναν οι κεντηματέμποροι όταν πήγαιναν στη Γαλλία. Και ήταν γαλλικό το λινό, γι' αυτό ήταν και πιο λεπτό. Πάνω στο γαλλικό λινό, τα μολυφιαστά τα έκαναν μάλιστα και με κουβαρίστρα. Η κουβαρίστρα είναι πολλά πιο λεπτή κλωστή από την τεμισέ, το νούμερο 8 που χρησιμοποιούμε για το λευκαρίτικο σήμερα, και ήταν κουβαρίστρες νούμερο 30, 40, 50 και 60. Τούτον το κέντημα που βλέπουμε εδώ είναι με κουβαρίστρα, γι' αυτό φαίνεται και έτσι λεπτό. Και το λινό του είναι πάρα πολύ λεπτό, είναι γαλλικό λινό, παρόλο που είναι στο χρώμα του λινού του Ιρλανδέζικου. Είναι και αυτά τα ίδια από τις δύο πλευρές. Εδώ είναι το σχέδιο το ελεύθερο και υπήρχαν διάφορα σχέδια, όπως σας είπα, και έρχονται τώρα γύρω-γύρω και κάνουν έναν καρούλι μαζί με έναν οβάλ σχέδιο που είναι μια μαργαρίτα, και βάλουν έξτρα φύλλα και γίνεται σαν το φιονγκάκι. Και πάλι ο χώρος που μηνίσκει γύρω-γύρω, ο κενός γεμίζει με το κόρτενο. Και έρχονται και τελειώνουν το σχέδιο τούτον ως συνήθως με κλώση. Και το κλώση είναι με κουβαρίστρα εδώ. Τούτα είναι τα ανεβατά ή μολυφιαστά σχέδια που έκαναν οι κοπέλες ως συνήθως για πρίκα. Επίσης, εκτός από πρίκαν, όταν έκαναν τούτα τα σχέδια,
έκανα κάποιες φορές καρεκλώρουχα, αλλά τα περισσότερα παλιά και αντίματα που έχουμε, που είναι ανεβατά ή μολυφιαστά, είναι ποθκές για τους Αγίους, στο στασίδι που λέει ο Πάτερ το Ευαγγέλιο, άμα ήθελα να κάνω ένα δώρο στην εκκλησία, τούτα τα πράγματα εκεντούσαν, που ήταν λεπτά και ήταν με κουβαρίστρα. Η σειρά που κάνουμε για να το κάνουμε το κόρτενο μας, ξεκινούμε με το κόψιμο και αναλόγως του μεγέθους που θέλουμε να το κάνουμε, κόβουμε και τις τρύπες. Εδώ έχουμε με 7 τρύπες όλες μαζί. Με το κέντρο έχουμε 4 που είναι μια, 4 που είναι άλλη. Πάντα μετρούμε το κέντρο και κάνουμε το ίδιο κάθετα και οριζόντια. Μετά, όταν το κόψουμε, μπλέκουμε το κόρτενο μας μέσα και το τελευταίο που κάνουμε είναι να το στροχνίσουμε γύρω-γύρω για να κρατήσουμε τις κλωστές μαζί. Όταν το τελειώσουμε, ερχόμαστε μετά και κάνουμε μια μικρή γέμιση στη μέση. Με τούτον τον τρόπο και τούτη βελονιά είναι η φατή η βελονιά. Και τούτη βελονιά που χρησιμοποιούμε και σε πάρα πολλά γεμίσματα όταν κάνουμε τις κοφτές. Θα σχηματίσουμε ένα μικρό σταυρό. Όταν θα κεντήσουμε οριζόντια, η βελονιά μας είναι οριζόντια. Όταν έρθουμε στο κάθετο το τετράγωνο εδώ, γιατί θα σχηματίσουμε ένα μικρό σταυρό, είναι κάθετη η βελονιά μας. Ερχόμαστε, βάζουμε την κλωστή μας γύρω-γύρω, βάλουμε από κάτω το βελόνι μας και μπαίνουμε στο κέντρο του μικρού τετραγώνου που θα γεμίσουμε και μετά ξανά από κάτω για να δείσουμε την κλωστή μας. Ξανά η ίδια βελονιά. Είναι η τρίτη τούτη που κάνουμε τώρα. Και ερχόμαστε να κάνουμε και την τέταρτη. Γύρω-γύρω η κλωστή. Μπαίνουμε στο κέντρο του τετραγώνου που την κάτω πλευρά. Και ξανά τώρα μπαίνουμε στο κέντρο και φτιάχνουμε πάνω. Έχουμε κάνει και το δεύτερο. Τώρα, επειδή θα κεντήσουμε οριζόντιο τετραγωνάκι, οι βελονιές μας θα είναι οριζόντιες. Μπαίνω από το κέντρο και φτιάχνω έξω. Βάλω την κλωστή μου γύρω. Και μπαίνω από αριστερά να πάω δεξιά, αλλά να μπω από τα αριστερά και να βγω στο κέντρο. Και από το κέντρο τώρα πάω δεξιά. Με τον ίδιο τρόπο γύρω η κλωστή μου, μπαίνω από αριστερά και μπαίνω στο κέντρο. Και μετά από το κέντρο πάω δεξιά. Και ξανά το ίδιο, από αριστερά στο κέντρο. Και από το κέντρο βγαίνω έξω και έχω και την τέταρτη μου τη βελονιά. Θα μπω τώρα ξανά μέσα, γιατί πρέπει να βγω ποδά που να κάνω το άλλο το κάθετο. Μπαίνω από το κέντρο και πάω πάνω, βάλω την κλωστή μου γύρω και κάνω το δεύτερο. Ο λόγος που βάλουμε την κλωστή μας γύρω-γύρω είναι γιατί θα βάλουμε το βελόνι μας θα βγει από δεξιά και μετά που να μπούμε θα βάλουμε από την αριστερή πλευρά για να βγούμε έξω, ούτως ώστε να τη δείσουμε την κλωστή μας. Και κάνουμε 4. Στο τελευταίο όμως κάνουμε ακόμα ένα 5, γιατί θα βάλουμε το βελόνι μας στη μέση για να το στερεώσουμε και τραβώντας το θα είναι λίγο πιο στενό, γι' αυτό κάνουμε έναν παραπάνω. Για να φαίνονται, όταν το τραβήσεις και είναι 4 να φαίνεται πιο στενό. Με το 5 φαίνεται σαν να είναι 4. Και κλείσαμε το. Τούτη είναι η φατή βελονιά που κάνουμε στη μέση του κόρτενου, στη μέση του ήλιου και σε διάφορα γεμίσματα που κάνουμε στις κοφτές.